Εξαιρετική τιμή, κύριε Κουμεντάκη, για τη συνέντευξη που παραχωρείτε στο News Hub και ευχαριστώ θερμότατα για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πολύ εγώ για την πρόσκληση. Η τιμή είναι δική μου. Αισθάνομαι έτσι ότι είναι ωραία που θα κάνουμε αυτή την κουβέντα, η οποία απευθύνεται πού αλλού στους συμπατριώτες μου. Βεβαίως και καλά κάνετε και μας την παραχωρείτε. Διάβασα στον Κυριακάτικο Αθηναϊκό Τύπο ότι είναι πλέον ανάρπαστα τα εισιτήρια της Λυρικής στο εορταστικό της πρόγραμμα. Συνεχίζουν οι εκδηλώσεις για τα 100 χρόνια από τη γέννηση της μοναδικής Μαρίας Κάλλας. Θέλω να μου περιγράψετε συνοπτικά αυτό τον οργασμό πολιτισμού που παράγει η εθνική λυρική σκηνή. Από εκεί θέλω να ξεκινήσουμε. Ωραία. Δεν είναι τόσο εύκολο να αναφερθεί σε όλες τις δράσεις της εθνικής λυρικής σκηνής χωρίς να ξεχάσεις κάποιες. Είμαστε ο μεγαλύτερος πολιτιστικός φορέας στη χώρα μας. Αυτή τη στιγμή είμαστε ένας οργανισμός, μια όπερα, η οποία έχει δείξει την αξία της και αναγνωρίζεται πια στις 10-15 μεγαλύτερες όπερες της Ευρώπης και στον κόσμο. Αυτό έγινε αυτά τα τελευταία 6 χρόνια. Ξέρατε, η Λυρική ήταν ένας μικρός οργανισμός σε ένα θέατρο το οποίο δεν, στα Ολύμπια, το οποίο ήταν συμπαθέστατο και γλυκύτατο και εκεί έχει αφήσει ένα πολύ γερό αποτύπωμα, αλλά δεν ήταν ικανό για να στηρίξει το ρεπερτόριο που είναι αντίστοιχο αυτής της μεγάλης τέχνης που λέγεται η όπερα. Όπερα γενικώς, αν μιλάω για την όπερα στο σύνολό της. Οπότε μέσα στις εγκαταστάσεις του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, που από το 17 είμαστε εδώ, εγώ την ανέλαβα τη Λυρική από εκείνη την περίοδο και μετά, δηλαδή ουσιαστικά έκανα τη μετακόμιση της στο καινούριο κτίριο, ξεκίνησε μια ανωδική πορεία που δεν είναι καθόλου άσχετη με τις συνθήκες που επικρατούν εδώ μέσα, και τη δυνατότητα των αιθουσών και την τεχνολογική αλλά και την ουσιαστική του προσωπικού έχει πια την δυνατότητα να κάνει πολύ μεγάλες παραγωγές εισάξεις των οπερών που συμβαίνουν έξω. Ένα πολύ μεγάλο χαρακτηριστικό αυτής της, ας πούμε, της εξέλιξης είναι ότι δεν μπόρεσε και δεν μπορούμε καθόλου στη λυρική του σήμερα, στην όπερα του σήμερα, να ξεχωρίσουμε αυτό που σημαίνει εκπαίδευση, που σημαίνει κοινωνικό έργο και αυτό που σημαίνει παραγωγές. Είναι τρία πράγματα τα οποία συμπορεύονται, συνυπάρχουν, ανταλλάσσουμε μέσω αυτής της διαδικασίας μια στρατηγική η οποία είναι πολύτιμη για να είναι όλα αυτά παρόντα και πάντα ως προσφορά στο ακροατήριό μας, που πια δεν είναι μόνο το ελληνικό. Χιλιάδες ξένοι, ειδικά τους χειμερινούς μήνες, ένα μεγάλο ποσοστό, είναι πάνω από 30%, το οποίο διακυμαίνεται ανάλογα με τη χρονιά, έρχεται για να δει τις παραστάσεις μας. Όπως εμείς πηγαίναμε στο εξωτερικό για να δούμε τις παραστάσεις στο Covent Garden, στην Όπερα των Παρισίων, ή δεν ξέρω πού, στη Μετροπόλιταν Όπερα της Νέας Υόρκης. Τώρα έρχονται και από την Αμερική και από την Ευρώπη και από διάφορα άλλα μέρη του ορίζοντα, για να δουν και να απολαύσουν τις παραστάσεις μας. Αντιλαμβάνεστε τι τεράστια ιστορία έχει γίνει Διεθνής μέσα σε αυτά ακτινοβολία τα της χρόνια. εθνικής λυρικής κοινής, Ναι, βεβαίως. ακριβώς. Και τώρα με το αφιέρωμα της Κάλλας, αυτό εισπράξαμε. Ήρθαν έντυπα περιοδικά, εφημερίδες, τηλεοράσεις, ραδιόφωνο κτλ. Από όλο τον κόσμο. Και η ανταπόκριση ήταν πραγματικά μεγαλειώδης για τον οργανισμό. Κάναμε ενδεχομένως το πιο ουσιαστικό αφιέρωμα για τη μεγάλη αυτή σοπράνο, η οποία καθόρισε τα πάντα στον 20ο και 21ο αιώνα και συνεχίζει. Ουσιαστικά έχει καθορίσει το μέλλον της όπερας με τον τρόπο που ήδη εργάστηκε πάνω στην όπερα. Και δεν ξεχνάμε ποτέ ότι ξεκίνησε από την Εθνική Λυρική Σκηνή. Το πρώτο της συμβόλαιο το έκανε η Εθνική Λυρική Σκηνή το 39-40 και μετά μέχρι το 45 που έφυγε για τη Νέα Υόρκη. Τραγούδησε πάρα πολλούς ρόλους εδώ, σε πολύ δύσκολα χρόνια. Ήταν τα χρόνια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, της κατοχής. Και αμέσως μετά, όπου τη σημάδεψαν φυσικά για όλη της τη ζωή, αλλά της έδωσαν και μια γερή βάση, το λέει η ίδια το ομολογεί,
μια πολύ γερή βάση για να κάνει την καριέρα που έκανε μετά. Ουσιαστικά εγώ έμαθε μουσική. Κύριε Κουμεντάκη, μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, διαβάζοντας σχετικά, την δωρεά που έκανε ο κύριος Δημήτρης Πυρομάλης προς την εθνική λυρική σκηνή. Και θέλω λίγα να μου περιγράψετε τι ακριβώς δώρησε σε εσάς. Αυτή είναι μια ιστορία που ξεκίνησε πριν από... μέσα στον κορονοϊό, είναι τώρα 2-3 χρόνια. Πήγα σπίτι του μετά από πρόσκληση για να πάω να δω το αρχείο. Από την πρώτη στιγμή ενθουσιάστηκα και γιατί το αρχείο του ήταν συγκλονιστικό, δηλαδή είχε τα πάντα που αφορούν στη μουσικό Κάλλας. Όταν κατάλαβα ότι το ενδιαφέρον του ήταν για τη μουσικό Κάλλας και για τα Κουτσομπολιά, ενθουσιάστηκα ακόμα περισσότερο, γιατί δεν σας κρύβω ότι τότε στο αφιέρωμα που σκεφτόμουν να οργανώσουμε εδώ στην Εθνική Λυρική Σκηνή, αυτό ήταν μέσα στις βασικές σκέψεις, ότι θα πάμε σε αυτό που αγαπάμε. Τι αγαπάμε, τη φωνή της, τη μουσική της, τα πράγματα που έδωσε στο λυρικό θέατρο, αυτή η τεράστια προσωπικότητα. Λοιπόν, και τι μεγάλες τομές έκανε την εποχή εκείνη. Οπότε αντιλαμβάνουμε αμέσως ότι είμαστε στην ίδια οδό. Υπήρχε πολύ μεγάλη συμπάθεια. Άρχισε να ξετυλίγεται μπροστά μου όλη αυτή η συλλογή, η οποία ήταν συνεχώς γεμάτη εκπλήξεις. Δεν μπορούσα ποτέ να διανοηθώ τι έκρυβε, τι πλούτο έκρυβε στα συρτάρια, στα ντουλάπια, στις βιβλιοθήκες, πίσω από τις βιβλιοθήκες, πίσω από τις ντουλάπες, στο υπνοδωμάτιό του, στο καθιστικό του, στην κουζίνα του, στο μπάνιο του, παντού. Είναι τρομερό. Παντού, ναι. Υπήρχε μια ιδιαίτερη συμπάθεια σε σχέση με την προσωπικότητά του. Αυτή τη στιγμή αισθάνομαι ότι είναι ένας ειλικρινής, αληθινός φίλος. Μια προσωπικότητα άκρο συγκινητική. Να σκεφτείτε ότι 40 χρόνια έχει αφιερώσει όλη του τη ζωή. Ξεκίνησε από μία σύμπτωση, ένα σημείο, ας πούμε, επαφής με την Κάλλας και εξελίχθηκε σε μια δημιουργική αιμονή η οποία τον οδήγησε στο να αντιληφθεί, να αντιλαμβάνεται αυτό το μεγαλείο και το μεγαλείο της όπερας μέσα από μία προσωπικότητα η οποία ήταν ουσιαστικά ο συγκάτοικός του. Δηλαδή συγκατοικούσαν σε αυτό το μικρό διαμέρισμα για όλα αυτά τα 40 χρόνια. Αισθανόμουν πάντα τον τρόμο τι θα γίνει αν το δώσει και πώς θα φύγει από δίπλα του όλο αυτό. Ξεκινήσαμε στην αρχή να το πάρουμε για την έκθεση που σκεφτόμαστε ότι θέλαμε να κάνουμε, την οποία την οργανώναμε ήδη, μαζεύαμε και άλλο υλικό. Είχαμε πάρει τις φωτογραφίες του Κλισθένη, το αρχείο του Ζώρα αργότερα και διάφορα άλλα πράγματα που ερχόταν και το αρχείο που έχει ήδη ο οργανισμός εντός της βιβλιοθήκης και του αρχείου μας. Και μέσα από τις πολλαπλές συζητήσεις, όταν πια αισθάνθηκε απόλυτη σιγουριά ότι αυτό θα πάει σε καλά χέρια, μου έκανε μόνος του την πρόταση, μου λέει δεν θα στο δανείσω, θα στο δωρήσω. Ουσιαστικά δεν θα το δωρήσω. Πρέπει να σας συγκλώνει αλλά αυτό. Αλλά υπάρχει η προσωποποίηση και θέλω να σου πω ότι αυτό με συγκινεί. Με βλέπει περισσότερο στην προσωπική υπόσταση και λιγότερο ότι είμαι ο καλλιτεχνικός διευθυντής της λυρικής. Αλλά για μας αυτό δεν ισχύει φυσικά. Αυτό μένει στον αιώνα των αιώνων πια στο αρχείο της Εθνικής Λυρικής Σκηνής, το οποίο μπορεί η λυρική σκηνή να το προωθήσει και να το εκμεταλλευτεί σε εισαγωγικά με τον καλύτερο τρόπο για να πάει το έργο αυτό, δηλαδή προσωπικότητα αυτής της γυναίκας στα πέρατα του κόσμου. Αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε με μια πολλαπλή δράση, με πάρα πολλά πράγματα, με εκθέσεις που έγιναν σε δύο περιόδους, με την όπερα που κάναμε, τη Μετροπόλιταν Όπερα της Νέας Υόρκης, η παραγωγή τη Μύδια, το Ρεστάλ στο Ηρώδιο, με διάφορες άλλες δράσεις εικαστικού και άλλου τύπου, με την ίδια την έκθεση, με το ντοκιμαντέρ της Κάλλας που έγινε εντός του οργανισμού, το οποίο είχε πολύ μεγάλη επιτυχία, τεράστια επιτυχία, και το οποίο αυτή τη στιγμή παίζεται και θα παίζεται σε όλο τον κόσμο. Υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση, ακριβώς γιατί έχει γίνει μια δουλειά που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ για την Κάλλας. Όλοι λένε ότι είναι αυτό το ντοκιμαντέρ που είναι άξιο της προσωπικότητάς της και της αξίας της. Το οποίο ασχολείται με την Κάλλας στην Ελλάδα, δηλαδή τα χρόνια των σπουδών της,
τα πρώτα χρόνια στην εθνική λυρική σκηνή, πάντα σχέση με τη λυρική σκηνή. Και όταν ήρθε μετά το 61 και το 60 και το 61, Νόρμα και Μύδια στην Επίδαυρο, το ρεστάλ που έκανε στο Ηρώδιο κτλ. Δηλαδή η Κάλλας μέσα από την Ελλάδα, που δεν σας κρύβω, όλος ο κόσμος το ξέρει και η ίδια το ομολογεί επανειλημμένος, την πλήγωσε πάρα πολλές φορές. Έτσι. Mm-hmm. Ήταν μια δύσκολη σχέση και στις εξομολογητικές τις στιγμές, αλλά και σε άλλες πιο προσωπικές, έτσι, ή πιο σε στιγμές μπροστά στο κοινό, στο οποίο θα μπορούσε ενδεχομένως να μην πει τα πράγματα, να μην υποθούν έτσι με τον τρόπο που το έκανε η Κάλλας. Ήταν πάρα πολύ ειλικρινής και αυτό φαίνεται συνεχώς, αλλά και για τον τρόπο που τις συμπεριφέρθηκαν πολλές αρνητικές δυνάμεις, είτε από συναδέλφους της, είτε από διάφορους άλλους χώρους, είτε αυτό ήταν πολιτικό, είτε δεν ήταν, δεν έχει καταλάβει κανείς γιατί γινόταν όλη αυτή η ιστερία εναντίον της, το οποίο φυσικά την πλήγωσε και φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή και η ίδια θα το ξεπέρασε, διότι πολλές φορές έτσι συμπεριφέρεται, μιλάει με τέτοια γλυκύτητα για την Ελλάδα, για την καταγωγή της, για τα πράγματα που πήρε από εδώ, που τα έσαιρνε πάντα μέσα της, και με τη φράση που λέει «Είμαι Ελληνίδα». Πέρασα, λέει, από παντού, από όλο τον κόσμο, αλλά η ψυχή μου παραμένει στην Ελλάδα. Αυτό το πολυεπίπεδο αφιέρωμα στη Μαρία Κάλλας, νομίζω, απευθύνεται και διευρύνει το κοινό της, το κοινωνικό, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Περισσότεροι νέοι ακούνε πλέον τη Μαρία Κάλλας, έφηβοι, νέοι άνθρωποι γνωρίζουν το έργο της. Ναι, είναι και δεν είναι έτσι. Κοιτάξτε, η Κάλλας με το τεράστιο αποτύπωμα που άφησε σε όλο τον κόσμο, στις νέες, πολύ νέες γενιές, δεν έχει αποτυπωθεί το πραγματικό της έργο. Δηλαδή γνωρίζουν όλοι ποια είναι η Κάλλας, αλλά δεν γνωρίζουν τι ήταν η Κάλλας, δηλαδή τι τραγούδησε και ήταν σαν καλλιτέχνη. Το έργο της, οι νεότερες γενιές περισσότερο το αγνοούν. Σε εμάς το μυαλό μας και αυτό που κάναμε και από την έκθεση με τον τρόπο που έγινε, γιατί είναι άκρως διαδραστική, έρχονται πάρα πολλά σχολεία, πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι, έφηβοι, παιδιά. Αυτό εννοώ, γονείς, ότι τα σχολεία, που είναι οι άνθρωποι που σε επισκέπτονται. Ναι, ναι, οι οποίοι ενθουσιάζονται ακριβώς γιατί ο τρόπος με τον οποίο αποδίδουμε πια το έργο της, μέσα με το πώς είναι στημένη αυτή η έκθεση που έχει κάνει ο Ζητιανάκης, ο Βασίλης Ζητιανάκης, την έχει επιμεληθεί και έχουν δουλέψει πάρα πολλά άτομα και από εμάς, Κομποτιάτ και πολλοί άλλοι, η Θεοδωράκη, η Σοφία και πάρα πολλοί κόσμος. Μέσα από τη λυρική σκηνή, προσπαθήσαμε να μην είναι μια έτσι στημένη ακαδημαϊκού τύπου έκθεση που θα έρχεται ο κόσμος και θα βλέπει, αλλά θα είναι μια έκθεση που θα συμμετέχει. Διαδραστικότητα που γίνει πολλά έργα πάνω σε αυτήν και σε διάφορες πτυχές ή της ζωής της ή της προσωπικότητάς της ή των ιδιαιτεροτήτων που είχε, από τη φωνή της μέχρι το ότι δεν έβλεπε καλά, μέχρι το οτιδήποτε, το πάχος της και όλα αυτά, το οποίο ήταν σημεία τα οποία την ταλαιπώρησαν πολύ. Μέχρι δεκάδες άλλες συζητήσεις, διαλέξεις, εργαστήρια που γίνονται για παιδιά και πάρα πολλά άλλα πράγματα, ούτως ώστε φεύγοντας κανείς από την έκθεση, έχει ο ίδιος συλλάβει, ψυχήτε και σώματι, με αυτό τον διαδραστικό τρόπο που περιγράψαμε, ένα μέρος ή τέλος πάντων το όλον είναι πολύ δύσκολο σε αυτές τις περιπτώσεις. Πρέπει να έρθει άλλες πολλές φορές αυτό το δίμηνο που υπάρχει αυτή η έκθεση για να δει όλο αυτό το τεράστιο υλικό. Είναι τεραστίων διαστάσεων το υλικό. Τρομάζεις όταν το βλέπεις. Αλλά γίνεται με ένα τέτοιο τρόπο που δεν είναι ποτέ ίδια. Mm. Δηλαδή την ημέρα που ξεκίνησε με την ημέρα που θα τελειώσει, κάθε μέρα η έκθεση αυτή είναι διαφορετική. Ανοίγουν άλλα κουτιά, βγαίνουν άλλα πράγματα στην επιφάνεια. Ο κόσμος ζητάει επίσης να δει πράγματα τα οποία έχει μάθει ότι υπάρχουν, αλλά δεν τα βλέπει εκείνη τη στιγμή. Και το κομμάτι του performance συνεχίζεται ένα όλη μέρα, κάθε μέρα όλη τη βδομάδα, το μήνα, το δεύτερο μήνα, και φαντάζομαι ότι στο τέλος θα μπορούμε να πούμε ότι έχει αποκαλυφθεί ένα αρκετά μεγάλο μέρος αυτής της ζωής και αυτής της... Ανεξάντλητος πολιτισμικός πλούτος πηγάζει από τη Μαρία Κάλλας. Θέλω να έρθω σε εσάς. Είστε ένας συνθέτης με διεθνή ακτινοβολία. Έχετε γράψει 4 όπερες.
Έχετε συνθέσει μουσικά την τελετή έναρξη και λήξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Σε όπερα έχετε μεταφέρει τη φόνη σας του Παπαδιαμάντη. Θέλω να ρωτήσω, η γενέτειρά σας σε όλη αυτή την τεράστια διαδρομή, το Ρέθυμνο, η γενέτειρά σας, πόσο επηρέασε την καλλιτεχνική σας διαδρομή? Ήταν το βασικό στοιχείο επιρροής, το οποίο δεν φεύγει ποτέ φυσικά ούτε από τη σκέψη μου, ούτε από το μυαλό μου, ούτε από την ψυχή μου. Έχω επικεντρωθεί στα πράγματα που αφορούν στον κριτικό πολιτισμό. Αυτά είναι που βγαίνουν στην επιφάνεια κάθε τόσο και δημιουργείται αυτός ο κόσμος, ο δικός μου κόσμος, ας πούμε, της μουσικής. Ειδικά, εντάξει, δεν είναι μόνο τα γράμματα, δεν είναι μόνο ιστορία, δεν είναι μόνο πολιτισμός και όλα αυτά. Είναι και η φύση, που πιστεύω ότι είναι ένα μοναδικό μέρος. Από αυτήν έχω αντλήσει πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να σας πω ότι αυτή ήταν η εκπαίδευσή μου και από τον πατέρα μου και από τους γονείς μου, δηλαδή και από την οικογένειά μου. Είμαστε ένα κομμάτι της φύσης, το οποίο είναι αδιαχώριστο και δεν μπορώ να το διαχωρίσω στη ζωή μου. Οπότε, ναι, είναι το βασικό μου εργαλείο. Μιλάμε για την Κρήτη, μιλάμε για ένα αδιανόητο πολιτισμό και στη μουσική και στα γράμματα. Από την αρχαιότητα πέρασε, λέω τώρα τα προφανή, την αναγέννηση, μια εποχή την οποία άλλα σημεία της Ελλάδας δεν είχαν ιδέα από αυτό, δεν είχαν καν αντιληφθεί τι συμβαίνει στην Ευρώπη. Είναι ό,τι πολυτιμότερο για μένα και επίσης πιστεύω ότι δεν γίνεται μόνο από μένα. Εγώ είμαι ένα πολύ μικρό λιθαράκι αυτής της ιστορίας. Υπάρχουν πάρα πολλοί στην Κρήτη. Υπήρξαν και υπάρχουν ακόμα και θα υπάρχουν. Οι οποίοι παράγουν ένα πολύ σπουδαίο πολιτισμό. Αυτόν τον πολιτισμό πρέπει να δείξουμε προς τα έξω. Και αυτό μου λείπει πολύ, γιατί το να συστήσουμε τον πολιτισμό μας, τον κρητικό πολιτισμό στο εξωτερικό, και να είμαστε ένα ισότιμο μέλος αυτού του παγκόσμιου πολιτισμού, δεν είναι μια απλή ιστορία. Εκεί πρέπει όλοι αυτοί οι οποίοι ασχολούνται με αντίστοιχα πράγματα να δώσουν την προσοχή τους, γιατί αξίζει τον κόπο να γίνει ο πολιτισμός αυτός αναγνωρίσιμος όχι μόνο από τους κριτικούς ή από τους Έλληνες, αλλά και από όλο τον κόσμο. Το πιστεύω αυτό ακράδαντα που σας λέω. Μιλάμε δηλαδή ότι έχουμε ογκόλυθους πολιτισμού. Μπορώ να σας πω πολλά ονόματα και από τους παλιότερους και από τους νεότερους, οι οποίοι έχουν συνεισφέρει πολλά και το έργο των οποίων παραμένει ακόμα αναξιοποιητό. Σας επηρέασε... Ένα άλλο σημαντικό, συγγνώμη που σας διακόπτω, είναι ότι αυτή η τέχνη στην Ελλάδα γενικότερα, και στην Κρήτη πολύ περισσότερο λόγω του καιρού, είναι η τέχνη ανοιχτού τοπίου. Δηλαδή αυτό, αν το καταλάβει κανείς και το αξιοποιήσει, για μένα η πόλη, τα χωριά, η φύση, είναι το σύνολο του πολιτισμού. Αυτό είναι ο πολιτισμός. Δηλαδή αυτό πρέπει κάποια στιγμή οργανωμένα να βγει προς τα έξω. Μέσα εκεί πρέπει να παραχθεί, σε αυτούς τους πυρήνες πρέπει να παραχθεί ο κρητικός πολιτισμός του μέλλοντος. Σε αυτό το τεράστιο και ανοιχτό τοπίο που συμπεριλαμβάνει τα πάντα. Συμπεριλαμβάνει την ιστορία και συμπεριλαμβάνει και το μέλλον. Συμπεριλαμβάνει αυτό που γίνεται τώρα και αυτό που θα έρθει. Και υπάρχουν πολλοί καλλιτέχνες και άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών και επιστήμονες και τα λοιπά, γιατί όλα αυτά έχουν εισάξια σημασία, οι οποίοι το συμπεριλαμβάνουν στη ζωή τους. Δηλαδή ξέρουν την παράδοση και την προχωρούν. Και αυτό συνέβαινε πάντα. Απλώς εμείς δυστυχώς δεν το αναγνωρίζουμε, γιατί πολλές φορές ή εθελοτυφλούμε ή μας περιορίζει για άλλους λόγους που δεν ξέρω τι λόγοι είναι, μας περιορίζει στο να το εκφράσουμε έτσι με μια γενναιότητα προς τα έξω και να απαιτήσουμε αυτό το στοιχείο, αυτό το τόσο ζωντανό
και σημαντικό πολιτισμό να φτάσει στα πέρατα του κόσμου. Η μουσική σας καλλιέργεια, η μουσική έμπνευσή σας, μου είπατε πριν από λίγο ότι επηρεάστηκε και από την κριτική φύση, από τους γονείς σας, και θέλω να έρθω λίγο στο πρόσφατο χρονικό ορίζοντα. Το Νοέμβριο βρεθήκατε στην Κρήτη, στο Ρέθυμνο, όπου παρουσιάστηκε το βιβλίο «Βίος και Λόγος» για τον θεολόγο πατέρα σας, τον Γιάννη Κουμεντάκη. Και θέλω να μου μιλήσετε γι' αυτό. Ο πατέρας μου, ξέρετε, ήταν μια πολύ ισχυρή, πολύ ενδιαφέρουσα και μοναδική περίπτωση, προσωπικότητα. Ναι. Ο άνθρωπος, εντάξει, των γραμμάτων, περισσότερο από των τεχνών, και ο άνθρωπος που αγάπησε την Κρήτη και το μεγαλείο της και τον πολιτισμό της και τη φύση της όσο κανείς άλλος. Ήταν μονίμως ερωτευμένος με το χωριό του, με τους κατοίκους της περιοχής, με το Ρέθυμνο, έδωσε όλη του τη ζωή σε αυτό, άφησε ένα σημαντικό έργο, και το έργο αυτό με τη βοήθεια του τωρινού αρχιεπισκόπου, του Ευγένιου, εκδόθηκε ένα μέρος δηλαδή του αρχείου, έγινε αυτό το βιβλίο το οποίο τυπώθηκε στην Κρήτη. Πολλές θετικές δυνάμεις συνέβαλαν σε αυτό. Ο Μιχάλης Τζεκάκης ήταν ο επιμελητής και ο άνθρωπος ουσιαστικά που ήταν πίσω από όλη αυτή την ιστορία. Εμείς χαρίσαμε το αρχείο του στη Μητρόπολη, και θεώρησε ο τότε Ρεθύμνης, ο κύριος Ευγένιος, ναι, ότι αυτό είναι αξιόλογο από πολλές πλευρές, και για την αξία του λογοτεχνικού έργου, του ποιητικού κτλ. Περισσότερο του εκπαιδευτικού, διότι είναι ένα σπουδαίο βιβλίο για τους εκπαιδευτικούς, έτσι πιστεύω εγώ τουλάχιστον όπως το διαβάζω, γιατί δίνει κάποιες σταθερές που είτε κλείπουν είτε δεν τους δίνουμε την απαραίτητη σημασία για την εκπαίδευση των νέων. Οπότε έγινε αυτή η έκδοση. Ήρθε ο κορονοϊός και δεν μας άφησε να κάνουμε την παρουσίαση. Ήταν ένα χρέος προς όλη η οικογένειά μας, έτσι το αντιλαμβανόταν. Και έγινε αυτή η παρουσίαση με τον καλύτερο τρόπο. Ήταν μια πολύ συγκινητική βραδιά. Τεράστια ανταπόκριση. Και έρθει πάρα πολύ κόσμο. Από την κοινωνία. Ναι, ήταν έτσι μια θόρμητη ροή ανθρώπων οι οποίοι τον είχαν ζήσει, θα ήθελα να μάθουν ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, νεότεροι. Και ξέρετε, το Ρέθυμνο ζωντάνεψε εξαιτίας αυτής της βραδιάς με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο και για μας άκρο συγκινητικό. Και νομίζω ότι κάναμε, αν μπορεί να πει κανείς, ότι έκανε το χρέος του για έναν άνθρωπο που προσέφερε τόσα πολλά στην κοινωνία του Ρεθύμνου αλλά και στην οικογένειά του. Κύριε Κουμεντάκη, έχετε όμως μια ιδιαίτερη σχέση και με την Τίνο και θέλω λίγο να μιλήσουμε για αυτό. Ναι, βρήκα την αντίστοιχη, ας πούμε, το αντίστοιχο περιβάλλον. Το περιβάλλον δεν είναι μόνο φύση, είναι και οι άνθρωποι, είναι και χίλια δυο άλλα πράγματα. Είναι όλες αυτές οι υπόγειες ροές που υπάρχουν, μεταφυσικές ροές, σε ένα περιβάλλον το οποίο την πρώτη στιγμή που έφτασα εκεί, τέλος της δεκαετίας του 80, με μάγεψε. Ήταν πάντα στο μυαλό μου. Οπότε, για λόγους, για αυτούς που περιγράφω τώρα, αλλά και κάποιες σοβαρές συμπτώσεις, το επέλεξα σαν μέρος κατοικίας. Είναι και κοντά στην Αθήνα, είναι ένα ιδανικό περιβάλλον. Έζησα 13 ολόκληρα χρόνια εκεί, χειμώνα καλοκαίρι. Έγραψα πολλά πράγματα, πάνω από 20-25 έργα, πόσα ήταν, μεταξύ αυτών και τυφώνησα. Και μου τροφοδότησε μετά μέσω στους Ολυμπιακούς, τους Ολυμπιακούς αγώνες, μου τροφοδότησε μια επαναφορά της εμπιστοσύνης στον εαυτό μου, και με τον καλύτερο τρόπο. Ήταν ένα ιδανικό περιβάλλον. Εκεί θα επιστρέψω μετά την περιπέτεια με την Εθνική Λυρική Σκηνή, όταν κλείσει αυτός ο κύκλος. Ναι. Θα επιστρέψω σε αυτό το σπίτι, σε αυτό το χωριό. Ευχόμαστε να μην είναι σύντομο αυτός ο κύκλος, ναι. Κανείς δεν ξέρει. Ναι, σίγουρα.
Έχετε πει άλλωστε ότι μέσα σας υπάρχει μια άσβεστη φλόγα η οποία προέρχεται από την Κρήτη και την Τίνο. Ναι, για μένα είναι δύο μέρη που αλληλοσυμπληρώνονται, ναι, μέσα μου. Ναι. Φυσικά μεγαλύτερη βαρύτητα έχει η Κρήτη, διότι εκεί είναι και όλα τα παιδικά χρόνια που ξέρουμε όλοι ότι είναι τα βασικά στη διαπαιδαγώγησή μας και στον χαρακτήρα μας. Αλλά το περιβάλλον που εγώ έφτιαξα μέσα από αυτό είναι και θα παραμείνει στην Τίνο. Εκεί είναι ο δικός μου κόσμος, ο οποίος είναι καθαρός, είναι λαμπερός, είναι απλός, πολύ ουσιαστικός. Εκεί έχεις τα απολύτως απαραίτητα και νομίζεις ότι είσαι άρχοντας. Και δεν επιλέγω τις πόλεις, επέλεξα ένα μικρό χωριό των 70 περίπου κατοίκων, συγκλονιστική θέα, μπροστά στο Αιγαίο, όπου το σύμπαν τροφοδοτεί, ας πούμε, την ανθρώπινη ιδιότητα, αλλά και την ιδιότητα του συνθέτη. Είναι γεμάτο μουσική. Είναι την έμπνευση. Ναι. Γεμάτο μουσική. Αυτό που λέτε έμπνευση. Ναι. Κύριε Κομεντάκη, αγαπάτε την Κρήτη και το αποδείξατε και πρόσφατα. Γιατί το λέω, μέσω της περιφέρειας Κρήτης συνεργαστήκατε για τον διαγωνισμό σύνθεσης Θεόδωρος Αντωνίου για δύο πιάνα, μέλος Κρητικής Επιτροπής. Ήσασταν μια πολιτιστική πρωτοβουλία που απέσπασε πάρα πολύ καλή κριτική. Ναι, ναι. Ήταν μια πολύ ωραία. Μακάρι να το επαναλαμβάνετε. Να επαναληφθεί. Χρόνο, ή τουλάχιστον επαναλαμβάνεται κάποια χρόνια. Γιατί θα μπορούσε να γίνει ένας πολύ δυνατός και ενδιαφέρον θεσμός. Αυτό ήταν να ξεκινήσει από το Ηράκλειο. Ξεκίνησε από το Ηράκλειο, τελικά δεν ξέρω γιατί δεν έγινε εκεί. Έγινε στο Ρέθυμνο, το φιλοξένησε το Ρέθυμνο. Εμένα μ' αρέσει έτσι να δίνω αξία με το λόγο, γιατί αν τα πράγματα δεν λέγονται, είναι σαν να μην γίνονται. Το αγκάλιασε σίγουρα ο δήμαρχός μας, ο Γιώργος Μαρινάκης, που τα αντιλαμβάνεται αυτά με τον καλύτερο τρόπο. Αλλά και επίσης ο Αρναουτάκης, ο Περιφερειάρχης, και η Μέρη Λιονή, ναι, και όλοι εκεί στην περιφέρεια. Είναι πρόσωπα που τα σέβομαι πάρα πολύ για το έργο που κάνουν. Αντιλαμβάνονται τι είναι ο πολιτισμός. Έχω συζητήσει μαζί τους αρκετές φορές και βρίσκω ένα... Μπορώ να πω ένα καλό συνομιλητή, βρίσκω συνοδοιπόρους σε αυτή την ιστορία και ελπίζω ότι το ίδιο θα γίνει τώρα, γιατί είναι μια τεράστια προσωπικότητα με τον Αλέξη τον Καλοκαιρινό στο Ηράκλειο, ότι θα έρθει, δηλαδή ο πολιτισμός θα πάρει πάλι την... θα έχει μια μοναδική... Μεγαλύτερη διεύρυνση. Ναι, ναι. Διεύρυνση. Μια κάπως αυθυπαρξία, ξέρετε. Με προλάβατε, γιατί θα σας ρωτούσα. Ξέρω τη δουλειά του. Έχουμε συνεργαστεί στο Ιστορικό Μουσείο Ηρακλείου. Ναι. Καταπληκτική αδύναμη. Άρα θα προγραμματιστεί η παρουσία της Εθνικής Λυρικής Σκηνής στην Κρήτη, στις τέσσερις μεγάλες πρωτεύουσες πόλεις. Εγώ πιστεύω ότι η λυρική σκηνή μπορεί να έχει ανα πάσα στιγμή... Είδηση θέλω να βγάλω τώρα, όπως καταλαβαίνετε. Να σας πω, το κάνουμε ήδη, διότι κάνουμε το Όλη Ελλάδα ένας πολιτισμός με το Υπουργείο Πολιτισμού, που είναι 70 αρχαιολογικοί χώροι, 70 καινούργιες παραγωγές. Ναι. Είναι ένα τεράστιο πρόγραμμα, το οποίο γίνεται τους καλοκαιρινούς μήνες, Ιούλιο και Αύγουστο. Πολλές φορές έχουμε έρθει στην Κρήτη, πολλά σχήματα έχουν... Όπως το λένε, έχουν πάρει μέρος από την Κρήτη, από ντόπιες ομάδες, ναι, είτε θεατρικές και τα λοιπά. Εμένα με εντυπωσιάζει πολύ το τι υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή η δουλειά που κάνει ο Μανώλης ο Σιραγάκης με το Αντίβαρο στο φεστιβάλ αυτό θεάτρου στο Ρέθυμνο, ή ο Γιάννης Μπλίτας, είδα πρόσφατα, τώρα που ήμουνα για τον πατέρα μου κάτω, που είπαμε πριν, είδα μια παράσταση σε ένα έργο της Σάρας Κέιν. Δεν είναι μόνο το βλέπεις στην Κρήτη, στην Ελλάδα και στον κόσμο. Δηλαδή μιλάμε για απίστευτη ποιότητα. Η τεράστια ογκόληθη της τέχνης αυτής, όπως είναι ο Ψαραντώνης, όπως είναι ο Γιάννης ο Παπατζανής, απίστευτοι καλλιτέχνες, οι οποίοι προσφέρουν πολλαπλώς. Γιατί δεν είναι μόνο η τέχνη τους, είναι η εκπαίδευσή τους. Ο Ρος Ντέιλι, αυτό που έκανε, που δεν είναι κριτικός, αλλά αισθάνθηκε τις δονήσεις του πολιτισμού αυτού του νησιού και τις πήγε σε όλο τον κόσμο. Αυτά πρέπει να λέγονται. Δηλαδή πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι ο πολιτισμός,
αυτό που συμβαίνει, όπως σας είπα πριν, σε κάθε γωνιά, σε κάθε χωριό, στις πόλεις, στις πλατείες, στις εκκλησίες, στους θεσμούς, στα θέατρα, στις αίθουσες, στις μη αίθουσες, παντού. Αυτό είναι ο πολιτισμός, αυτό πρέπει να δούμε. Αυτό συνδέεται με την εξωστρέφεια του νησιού μας, γιατί έχουμε πάρα πολύ τουρισμό, τον οποίο τον τροφοδοτούμε με τι. Αυτό που έχει πετύχει η Κρήτη στο φαγητό, που έχει δώσει πραγματικά δείγματα με το τι είναι η μεσογειακή κουζίνα, που είναι η κριτική κουζίνα, εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι, πρέπει να το κάνει και με τον πολιτισμό. Όποιος λοιπόν σκέφτεται έτσι, ναι, εμείς είμαστε σύμμαχοι σε αυτό. Για τη διασύνδεση, λέτε, ναι, τη συμπόρευση. Ανά πάσα στιγμή, και το ξέρουν όλοι κάτω στην Κρήτη, είμαστε έτοιμοι να προσφέρουμε τα πάντα. Είμαστε έτοιμοι να είμαστε. Το κάνουμε με πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας, στην περιφέρεια. Όχι μόνο με τα μεγάλα κέντρα όπως είναι Θεσσαλονίκη, Πάτρα κτλ., αλλά και με μικρά νησιά. Κάνουμε πάρα πολλά εκπαιδευτικά προγράμματα και κοινωνικά προγράμματα. Τώρα τρέχει ένα πρόγραμμα στις φυλακές των Χανίων. Τα Χανιά επίσης έχουν μια πολύ μεγάλη έτσι, κοινότητα καλλιτεχνική, πάρα πολύ αξιόλογη, με αντίστοιχες δραστηριότητες. Δεν μπορώ να ξεχάσω το Vamos Ensemble και τι επένδυση έχει κάνει στον κρητικό πολιτισμό όσον αφορά στη μουσική, ενώ στην Κρήτη, έτσι, ένα σύνολο το οποίο αυτά τα 20 τόσα πόσα άτομα είναι εκεί μέσα, που δεν είναι η δουλειά τους βασικά. Έδωσαν φέτος συναυλίες. Έχουν αποδειχθεί ότι είναι οι πλέον αυτή τη στιγμή επαγγελματίες στο χώρο της στον κρητικό πολιτισμό με τον καλύτερο τρόπο, με καταπληκτικές ιδέες. Εμείς συνεργαζόμαστε, τους φέραμε και εδώ στην εναλλακτική σκηνή και έκαναν ένα αφιέρωμα στο Θεοδωράκι και πάντα είμαστε στο πλευρό τους. Με τέτοια σχήματα είναι πολλά. Τώρα εντάξει, μου έρχονται καθώς μιλάμε, αλλά είναι πάρα πολλά. Τι να πω για το φεστιβάλ της παλιάς πόλης του Ρεθύμνου, δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι αντίστοιχο στο Ηράκλειο. Αλλά ναι, υπάρχουν όλοι αυτοί οι πυρήνες οι οποίοι πρέπει να φτάσουν σε ένα σημείο και να συνεργάζονται νομοί μεταξύ τους, που δεν το βλέπω. Βλέπω ότι ο καθένας κάνει τα δικά του προγράμματα. Σπάνια έχω δει κοινά προγράμματα. Για μένα αυτό είναι ένα έλλειμμα. Δεν χρειάζεται κανείς να ηγείται. Χρειάζεται απλώς ο καθένας να προσφέρει αυτό που είναι να προσφέρει σε αυτή την τόσο ανοιχτή κοινότητα. Τόσους ξένους, επαναλαμβάνω, που έρχονται για να απολαύσουν τι, να δουν τις αρχαιότητες, να φάνε ένα καλό φαγητό, να γευτούν όλους αυτούς τους χυμούς και τους καρπούς που έχει το νησί μας, πλουσιοπάροχα, τη φύση, να ακούσουν ωραία πράγματα, ωραίες μουσικές. Αυτό δεν μπορεί να περνάει. Δηλαδή ο σχεδιασμός αυτός πρέπει να γίνει πολύ σημαντικά. Λέτε ενιαία συμπόρευση τουρισμού και πολιτισμού, αυτό λέτε. Ναι, εγώ δεν μπορώ πια να τα δω αυτά χωριστά. Δεν μπορώ τίποτα να δω χωριστά. Ο πολιτισμός είναι όλα τα πράγματα μαζί. Και όποιος τα χωρίζει, τα ξεχωρίζει ή τα διαχωρίζει, κάνει λάθος. Κάνει λάθος και τα ραυματίζει. Εμείς πάντως στη Λυρική δεν το κάνουμε αυτό. Δεν διαχωρίζουμε τίποτα. Ολοκληρώντας σιγά σιγά αυτή την πολύ σημαντική, την εξαιρετική συνέντευξη που μας παραχωρήσατε, κύριε Κουμεντάκη, η Κρήτη τι πρόκειται να δει το επόμενο διάστημα από εσάς, αν προγραμματίζετε κάτι? Εμείς τώρα βγάλαμε πριν από λίγο καιρό την προκήρυξη για το Όλη Ελλάδα ένας πολιτισμός. Ελπίζω πάλι όλα αυτά, τα σύνολα που υπάρχουν στην Κρήτη, οι καλλιτέχνες, οι θεατρικές, χορευτικές ομάδες, μουσικές κτλ., να κάνουν προτάσεις. Τις οποίες θα τις αξιολογήσετε. Τις οποίες τις αξιολογούμε, είναι μια επιτροπή, ο καθένας αξιολογεί τον τομέα του. Είναι όλες οι τέχνες παρούσες σε αυτή την ιστορία και μάλιστα ο συνδυασμός των τεχνών, που είναι πολύ σημαντικό, με φετινή θεματολογία τις συγκρούσεις. Είτε οι εσωτερικές, είτε οι προσωπικές, είτε οι κοινωνικές, είτε οι οικονομικές, είτε ακόμα και οι πόλεμοι που είναι δίπλα μας αυτή τη στιγμή, το οποίο είναι κάτι που είναι πολύ έτσι, σημαντικό να δώσουμε μια τέτοια, να αναλύσουμε και τέτοιου είδους φαινόμενα, τα οποία είναι, πιστεύω, προσβλητικά για την ανθρώπινη φύση. Οπότε αυτό είναι το βασικό. Προγραμματίζουμε διάφορα άλλα πράγματα με τα εκπαιδευτικά μας προγράμματα και με τις
με την αλλακτική σκηνή για παραστάσεις οι οποίες θα δοθούν στην Κρήτη. Επίσης, πρόσφατα τέλειωσε ο κύκλος, μακάρι να μπορέσει να ξανανοίξει του χρόνου και να πάμε και σε άλλες περιοχές που δεν πήγαμε, με την ωραία Ελένη Τόφενμπαχ που κάναμε στα εκπαιδευτικά προγράμματα, ένα πρόγραμμα, ένα ΕΣΠΑ που γίνεται με το Υπουργείο Παιδείας, το οποίο φαντάζομαι ότι θα τρέξει και την επόμενη χρονιά. Mm-hmm. Τώρα κάνει τον πρώτο του κύκλο και μπορεί να ανοίξει και ένας δεύτερος. Και όπως σας είπα και πριν, είμαστε ανοιχτοί στο να δεχτούμε προτάσεις συνεργασίας στο πλαίσιο που περιγράψαμε. Τελευταία ερώτηση, κλείνοντας, φαντάζομαι ότι χωρίς την ουσιαστική στήριξη, την οικονομική του Κέντρου Πολιτισμού, Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, όλα αυτά δεν θα μπορούσαν να γίνουν, γιατί προερχόμαστε από έναν πολυετή κορονοϊό, υπάρχει και οικονομική κρίση που ενέσκυψε από αυτόν, δεν θα μπορούσατε, φαντάζομαι, να κάνετε όλα αυτά τα πράγματα που έχετε παρουσιάσει μέχρι τώρα. Κοιτάξτε, η Εθνική Λυρική Σκηνή δεν χρηματοδοτείται από το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Φιλοξενείται όμως. Φιλοξενείται εδώ. Mm-hmm. Έχουμε μία... ουσιαστικά είναι το σπίτι μας, mm-hmm. έτσι, πέστε το όπως θέλετε. Mm-hmm. Είναι το σπίτι που έχει προσφέρει το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος στην Εθνική Βιβλιοθήκη, δηλαδή σε δύο εθνικούς μεγαλύτερους φορείς και στην Εθνική Λυρική Σκηνή. Mm-hmm. Εμάς το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, που δεν έχει θέση πια εδώ, mm-hmm. Το 2017 παρέδωσε το έργο στο ελληνικό δημόσιο και δεν είναι πια εδώ μέσα. Δηλαδή το Ίδρυμα δεν ασχολείται με τους φορείς. Μας δίνει όμως δωρεά. Μας έδωσε τα τελευταία 4 χρόνια 20 εκατομμύρια ευρώ, mm-hmm. 5 περίπου εκατομμύρια το χρόνο, mm-hmm. για την εξωστρέφειά μας. Αυτά τα πράγματα που κάνουμε στο εξωτερικό, όλη αυτή η εξωστρέφεια προς τις περιοχές αυτές που περιγράψαμε και πριν, στην αρχή της κουβέντας μας, γίνονται εξαιτίας αυτής της πολύ μεγάλης δωρεάς. Είναι το ελληνικό δημόσιο, δηλαδή το Υπουργείο Πολιτισμού και το Υπουργείο Οικονομικών, βασικά το Υπουργείο Πολιτισμού, γιατί εμείς είμαστε υποπτευόμενος φορέας, mm. ανήκουμε στη Γενική Κυβέρνηση, αλλά είναι υποπτευόμενος φορέας του Υπουργείου Πολιτισμού, με μια πάρα πολύ δημιουργική, εξαιρετική σχέση που έχουμε αναπτύξει και εγώ προσωπικά και ο οργανισμός με την Υπουργό Πολιτισμού, την κυρία Λίνα Μενδώνη, η οποία είναι στυλοβάτης του οργανισμού, μας στηρίζει 100%, δεν υπάρχουν δεύτερες σκέψεις. Είναι ένα πρόσωπο το οποίο έχει αποδειχτεί μέσα από την προηγούμενη τετραετία ότι είναι μάλλον ο καλύτερος Υπουργός Πολιτισμού, ο καλύτερος Υπουργός Πολιτισμού, το λέω ως θεσμός, η καλύτερη Υπουργός Πολιτισμού που έχει περάσει ποτέ από την ελληνική επικράτη, από τότε που φτιάχτηκε το Υπουργείο Πολιτισμού, mm-hmm. Με ένα τεράστιο έργο, το οποίο έχει και έμπνευση και πάθος και γνώση και στόχους και όραμα. Επίσης έχουμε τους χορηγούς μας, οι οποίοι είναι πολλοί, πάνω από 30, περίπου 40 χορηγοί, οι οποίοι μας στηρίζουν στις παραγωγές μας. Οπότε, αν μείνουμε στα πρόσωπα, και εδώ θέλω να το πω ότι ο Ανδρέας Δρακόπουλος, ο οποίος είναι ο άνθρωπος που εκπροσωπεί, είναι ο πρόεδρος του Ιδρύματος και ο άνθρωπος ο οποίος έχει οραματιστεί όλο αυτό το κέντρο πολιτισμού, πιστεύω ότι η Εθνική Λυρική Σκηνή τον βγάζει ως προπρόσωπο. Οπότε φαντάζομαι και ελπίζω ότι θα συνεχιστεί αυτή η συνεργασία με τον καλύτερο τρόπο. Είναι συνοδοιπόρος, όπως και οι προηγούμενοι που ανέφερα, μέσα σε ένα έργο το οποίο είναι πολύ σύνθετο, πάρα πολύ δύσκολο, φοβερά απαιτητικό. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται πάρα πολύ ψηλά και πρέπει να διατηρηθεί εκεί ψηλά. Κύριε Κουμεντάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμότατα για τη συνέντευξη που μας δώσατε. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι κλείνοντας. Θέλω να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Γιατί δεν είναι μόνο, λέει, τι να πω τώρα, ότι αισθάνομαι κριτικός, αισθάνομαι ότι η Κρήτη είναι όλος ο κόσμος. Αισθάνομαι ότι αυτός ο πολιτισμός είναι όλος ο κόσμος. Αισθάνομαι ότι δεν υπολοιπόμαστε σε τίποτα από οποιοδήποτε άλλο σημείο του ορίζοντα. Έχω γυρίσει πάρα πολλές περιοχές και σας το λέω με απόλυτη έτσι γνώση. Σκέφτομαι πάντα στα όνειρά μου ότι κάποια στιγμή
θα καταλήξω όταν κάνω όλες αυτές τις διαδρομές. Η ζωή μας είναι κύκλη. Εγώ κάθε τόσο κάνω και ένα καινούριο κύκλο. Ότι κάποια στιγμή εκεί προς το τέλος θα κλείσω όπως ξεκίνησα από την Κρήτη, από την πατρίδα μου, από το Ρέθυμνο. Και ελπίζω μέχρι τότε να είμαι ακόμα πιο πλούσιος πνευματικά για να μπορέσω και χειροπιαστά να αποδώσω ή να προσφέρω, τέλος πάντων, κάτι και εγώ στην πατρίδα η οποία με έχει γεμίσει, στην οποία οφείλω την ύπαρξή μου από κάθε πλευρά. Σας ευχαριστώ και πάλι. Να είστε καλά. Και εγώ. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστώ.